Κύριε Πλουτάρχα, καταρχήν θα ήθελα να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ, εσάς και το Αρχηγείο Λιμενικού Σώματος, για τη συμμετοχή σας στο πρόγραμμα της Ενώσεως Πλοιάρχων και της IDEC με την Ευρωπαϊκή Ένωση, το SELAHEAD. Σας καλωσορίζομαι και σας ευχόμαστε κάθε καλό. Να είστε καλά και εγώ ευχαριστώ για την πρόσκληση, για τη συνέντευξη αυτή. Πιστεύω ότι είναι μια καλή ευκαιρία να δώσουμε προς τα έξω την εικόνα του λιμενικού και μάλιστα από ανθρώπους που προέρχονται μέσα από τις τάξεις του εμπορικού ναυτικού. Ακριβώς, αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Κύριε Πλουτάρχα, πώς ορίζετε την απασχόλησή σας εδώ και ποιες είναι οι κύριες ασχολίες σας σε αυτή την θέση ως τμήματάρχης των ακτοπλοϊκών συγκοινωνιών? Λοιπόν, εδώ είμαστε στη Διεύθυνση Θαλασσίων Συγκοινωνιών. Είναι το τμήμα πρώτο που έχω την τιμή να είμαι τμήματάρχης. Το τμήμα πρώτο ασχολείται με τη διαχείριση του ακτοπλοϊκού δικτύου στην Ελλάδα. Αυτό, άμα το δει κανείς απ' έξω, δηλαδή όπως ακούγεται, φαντάζεται ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο. Και είναι δύσκολο, πιστέψτε με. Έχει να κάνει με τις εγκρίσεις των δρομολογίων βάσει του νόμου 2932 που αφορά την ακτοπλοεία στην Ελλάδα, με ελεύθερες δρομολογήσεις, δηλαδή την ελεύθερη δρομολόγηση του πλοίου, γιατί έχουμε να κάνουμε και με επιδοτούμενα πλοία που ασχολείται το άλλο τμήμα της διευθύνσης, το δεύτερο. Και γενικά συντονίζει, καθορίζει και τροποποιεί ανάλογα τις ανάγκες των νησιών μετά από αιτήματα των πλειοκτητών εταιριών όλο το ακτοπλοϊκό δίκτυο της χώρας. Και λόγω της φύσεως της χώρας μας, με τόσα πολλά νησιά, καταλαβαίνει και οποιοσδήποτε συνειδητοποιήσει τι ακριβώς κάνετε, το φόρτο, την ευαισθησία, αλλά και τη λεπτότητα που πρέπει να χειρίζεστε κάποια θέματα, ούτως ώστε να είναι ικανοποιημένοι όλοι, και τα νησιά και οι εταιρείες και οι επιβάτες, να λειτουργούν όλα άψογα. Αυτό που είναι το πιο δύσκολο απ' όλα είναι ότι πρέπει να συγκεράσεις το νησιωτικό σύμπλεγμα, δηλαδή τις απαιτήσεις της τοπικής κοινωνίας, που λόγω της ιδιαιτερότητας των νησιών σε ορισμένα βέβαια νησιά είναι πάρα πολύ δύσκολες, και την ιδιωτική πρωτοβουλία. Αυτό είναι το χειρότερο πράγμα. Είναι το πιο δύσκολο από όλα. Έτσι, φαντάζομαι στον Έλληνα πολίτη δίνουμε την εικόνα ότι η μεταφορά είναι ένα κοινωνικό αγαθό. Βεβαίως, η μεταφορά είναι ένα κοινωνικό αγαθό. Λέμε, γιατί έχω το χτέλ και πηγαίνω στο χωριό μου. Δεν είναι τόσο απλό. Μάλιστα. Όσον αφορά την νησιά. Έτσι, έχω μια ιδιωτική πρωτοβουλία και πρέπει να την προσαρμόσουμε προς την ανάγκη της εξυπηρέτησης των νησιών, με όσο το δυνατό καλύτερο τρόπο. Μάλιστα. Πώς βρεθήκατε σε αυτή τη θέση? Σίγουρα καταδικάτε στο λιμενικό σώμα. Σε αυτή τη θέση εδώ, στο τμήμα του Τμήματάρχη, πώς βρεθήκατε? Λοιπόν, καταρχήν στη διεύθυνση είμαι από το 2005. Μάλιστα. Στην καριέρα μου έχω περιτήσει σχεδόν σε όλες τις βαθμίδες του λιμενικού. Έχω κάνει σε λιμεναρχείο και επιτελικά, ας πούμε, δηλαδή να το αναλύσουμε σε επιτελική και σε λειτουργική περίοδο. Δηλαδή έχω κάνει, ως κυβερνήτης ξεκίνησα στην Αλεξανδρούπολη, έκατσα περίπου 3 χρόνια, μετά έτυχε μια ευκαιρία και πήγα ως προϊστάμενος διοικητής του VTS Κερκύρας, άλλα 3-3,5 χρόνια. Μετά τοποθετήθηκα στο πρώτο λιμενικό τμήμα του Πειραιά, με τα καθήκοντα προϊστάμενου ανάκρισης και γραφείο δρομολογίων. Αυτή η πείρα στο γραφείο δρομολογίων, στο πρώτο λιμενικό τμήμα του Πειραιά, ήταν αυτή που όθησε το γεγονός να έρθω στη διεύθυνση, γιατί μετά από τόσα χρόνια στα λιμεναρχεία θεώρησα καλό για την καριέρα μου να έρθω και στο Υπουργείο. Και λόγω του κομματιού που ήμουν προϊστάμενος δρομολογίων στον Πειραιά, με κάποια, ας πούμε, πείρα πάνω στα δρομολόγια, αυτό με βοήθησε στο να έρθω στη Διεύθυνση Θαλασσίων Συγκοινωνιών. Από το 2005 μέχρι σήμερα, όλη αυτή η εξέλιξη, γιατί είχα καθήκοντα εισηγητή κυρίων γραμμών, Κρήτης, Δωδεκανήσων, Χίου Μυτιλήνης κτλ. Με το καλό με έφερε στη θέση του τμήματάρχη μόλις άνοιξε η θέση. Στη θέση αυτή, κύριε Πλουτάρχα, αυτό το αποφασίζει το Συμβούλιο, δηλαδή η ανώτατη αξιωματική και το Αρχηγείο του Λιμενικού Σώματος, ή μπορείτε εσείς να το επιλέξετε? Όχι, κοιτάξτε να δείτε.
όσο ήταν στη διαδικασία, στην δικαιοδοσία του λιμενικού σώματος η αυτοπλοεία, ήταν πράγματι έτσι. Μάλιστα. Μετά από εισήγηση του αρμόδιου διευθυντή, προστανούν το έγκλημα και όχι εφόσον δεν υπήρχε αντίρρηση, καταλάβαινε στη θέση μόλις χείρευε. Τώρα έχει να κάνει με το, λόγω της διάσπασης του Υπουργείου, έχει να κάνει με το κομμάτι της ανταγωνιστικότητας και ναυτιλίας. Έχει να κάνει περισσότερο με πολιτική βούληση, ας πούμε, σε εισαγωγικά, να μην παρεξηγείτε. Όχι, καταλαβαίνω πλήρως, κύριε Πουλάκη. Βεβαίως. Βέβαια, είμαι λιμενικός. Ανήκω στο αρχηγείο λιμενικού σώματος. Είμαι αποσπασμένος στο Υπουργείο Ναυτιλίας, ανταγωνιστικότητας και ναυτιλίας. Σαφώς έχει να κάνει με την ιδιότητά μου σαν λιμενικό. Αλλά λόγω αυτής της διάσπασης έχουν αλλάξει κάπως τα πράγματα. Μάλιστα. Μας είπατε στην ερώτηση ότι πόσο καιρό είσαστε σε αυτή τη θέση, μας είπατε από το 2005, οπότε 6 συναπτά έτη. Μπορείτε να μας συνοψίσετε έτσι, πώς έχει εξελιχθεί η καριέρα σας, όχι μόνο από τότε που καταταγήκατε στο λιμενικό, αλλά από την αρχή. Δηλαδή από την αρχή. Προφανώς έχετε τελειώσει μετά το Λύκειο, δώσατε εξετάσεις και μπήκατε στη σχολή πλοιάρχων. Σωστά, κύριε Λουτάρχα? Θα σας πω. Δεν ήταν. Καταρχήν δεν ήξερα, όταν ήμουν στο Λύκειο, δεν ήξερα ότι μπορείς από σχολές εμποροπλοιάρχων να μπορείς να μπεις στο λιμενικό. Δεν το ήξερα καθόλου. Πάντα είχα στο πίσω μέρος του μυαλό μου να γίνω καπετάνιος. Μου παρουσιάστηκε η ευκαιρία και έκανα τα χαρτιά μου από την Κέρκυρα, γιατί από την Κέρκυρα κατάγομαι, να μπω στη σχολή μηχανιώνας. Πολύ ωραία, πολύ. Το 1995. Μάλιστα. Για την ακρίβεια. Το 1990, συγγνώμη, το 1990. Το 1995 τελείωσα τη σχολή. Ξεκίνησα κανονικά το επάγγελμα, δοκίμως δούλεψα περίπου ένα χρόνο ως ανθυποπλοίαρχος σε Εγκαζάδικα και άκουσα ότι όταν έχεις προϋπηρεσία μπορείς να μπεις στο λιμενικό. Ξέρετε, οι συγκυρίες καμιά φορά είναι που σε αναγκάζουν να κάνεις ορισμένα πράγματα. Μπορεί τότε να θεωρούσα τον εαυτό μου ότι αναγκαζόμουν να κάνω κάτι, γιατί το επάγγελμα του ναυτικού είναι δύσκολο. Όταν σου παρουσιάζει τη δυνατότητα μιας δουλειάς έξω, συγκεράζεις τα πράγματα, τα βάζεις κάτω και λες ότι μπορώ να έχω μια καριέρα στο λιμενικό, γιατί να μην την ακολουθήσω. Και έτσι αυτό ήταν ο γνώμονας της απόφασής μου να δώσω για το λιμενικό. Και Είμαστε εδώ, ακριβώς. Και η πορεία ακριβώς σας δικαιώνει, ακριβώς. Θέλω όμως να εξομολογηθώ κάτι, ότι πολλές φορές, σε όλη τη διάρκεια της καριέρας μου, είμαι τώρα περίπου 15 χρόνια στο λιμενικό, πάντα μου περνάει από το μυαλό ότι καταρχήν μου λείπει η ζωή του ναυτικού. Είναι ένα τελείως διαφορετικό πράγμα. Και πάντα περνάει πόσο καλά πέρασα έξω στα πόδια. Όσο καιρό ταξιδεύω. Όσο καιρό ταξιδεύω. Και μου λείπει αυτή η ζωή. Βέβαια, να το λες τώρα όταν είσαι εκτός είναι πάρα πολύ εύκολο. Έτσι. Και εμένα το ίδιο πιστεύω. Είναι κάτι τελείως διαφορετικό και πραγματικά μου λείπει. Άρα λοιπόν στην ερώτηση ποια σχετική εμπειρία και qualifications και προσόντα είχατε πριν αυτό, ήσασταν σαν ανθυποπλοίαρχος του εμπορικού ναυτικού που ετοιμάσατε τα χαρτιά σας, τα πετούμενα δικαιολογητικά και επιτυχώς μπήκατε μέσα στο σώμα και ακολουθήσατε αυτή την καριέρα. Πόσα χρόνια θαλάσσια υπηρεσία είχατε, κύριε Πλουτάρχα, πριν μπείτε στο λιμενικό? Είχα ένα χρόνο. Ένα χρόνο θαλάσσιες υπηρεσίες. Πάρα πολύ ωραία. Τι ικανότητες πιστεύετε ότι απαιτούνται για αυτή τη δουλειά? Για αυτή τη δουλειά που είσαστε στην παρούσα θέση του τμήματάρχη. Δεν θα έλεγα ιδιαίτερες ικανότητες, απλώς θέλει μεγάλη πείρα, γι' αυτό και να διαχειριστείς το αυτοπλοϊκό δίκτυο της χώρας οπωσδήποτε θέλει πείρα. Να μπορείς να συνδυάζεις τα πράγματα, κάποιας μορφής διοικητική ικανότητα και σε εισαγωγικά να είσαι, ας πούμε, πώς να το πω έτσι για να μην παρεξηγηθώ, να μπορείς να συνδυάζεις πράγματα, αλλά
χωρίς να αφήνεις υπονοούμενα, δηλαδή να είσαι λίγο πολιτικό σε εισαγωγικά. Αυτό ακριβώς πήγα να πω σε εισαγωγικά πολιτική, για να ικανοποιήσετε αμφότερα τα μέρη τα οποία συνάδουν ακριβώς την απασχόληση και το αποτέλεσμα που θέλετε στη σωστή λειτουργία των ακτοπολιτικών συγκοινωνιών. Ναι. Η πολιτική με την καλή πάντα έννοια. Βεβαίως, η πολιτική με την. Αυτό απαιτείται. Η δουλειά των πολιτικών είναι για άλλους, αλλά. Κύριε Πρωτάρχα, ο πλοίαρχος πρέπει να έχει και πολιτική. Αυτό και το γνωρίζετε πάρα πολύ καλά. Έτσι, ένας πλοίαρχος μέσα στα πλοία, η διοίκηση πρέπει να έχει και μια πολιτική. Το flexibility που λέμε. Έτσι ακριβώς. Ποια προσωπικά χαρακτηριστικά, δηλαδή προσόντα, προσωπικά εκτός τα επαγγελματικά και τις γνώσεις, δηλαδή της προσωπικότητος, των ενδιαφερόντων εκτός της εργασίας σας, πιστεύετε ότι είναι σημαντικά για αυτή τη δουλειά, δηλαδή κάτι που να σας κρατάει ας πούμε, σε φόρμα, κάποιες άλλες ασχολίες που ίσως σας δίνουν όθηση για να δουλέψετε και να περάσετε μια δύσκολη μέρα πιο καλά. Ποια είναι αυτά τα φυσικά ή προσωπικά ενδιαφέροντα τα οποία πιστεύετε ότι λειτουργούν θετικά για την δουλειά σας? Κοιτάξτε, θα έλεγα ότι το διάβασμα ήταν ένα από αυτά, αλλά τώρα τελευταία το είχα μιλήσει γιατί ο χρόνος που έχω αφιερώσει στη δουλειά είναι πάρα πολύ. Δηλαδή, να φανταστείτε ότι ξεκινάμε από τις 8 το πρωί και τελειώνουμε και 6 και 7 και 8 το απόγευμα, όταν έχουμε κάποιο δύσκολο συμβάνει περιστατικό το οποίο πρέπει να αντιμετωπίσουμε. Η φιλοδοξία και αυτή σε εισαγωγικά ενός ανθρώπου βοηθάει στο επάγγελμα, δηλαδή η υπευθυνότητα οπωσδήποτε, να είσαι φιλόδοξος με την καλή την έννοια, να πετυχαίνεις πράγματα, να βάζεις στόχους, να μην αδικείς κανέναν και να προσπαθείς για το όσο το δυνατό καλύτερο της υπηρεσίας και βάζοντας αυτό μπροστά, φαίνεσαι και εσύ. Και θα προσθέσω, θα μου επιτρέψετε να προσθέσω σε αυτή την έννοια, με την καλή έννοια που είπατε, λέξη φιλοδοξία. Εγώ πολλές φορές πάντοτε λέγα ο καλός εγωισμός. Με την έννοια ότι βλέπεις έναν άνθρωπο επιτυχημένο, έτσι, έναν άνθρωπο που σας ευχήθηκα και προηγουμένως με το καλό να γίνετε και ναύαρχος και αρχηγός, έτσι, λες. Βλέπεις έναν άνθρωπο που έχει ανεβεί στα ανώτατα σκαλοπάτια της ιεραρχίας ενός σώματος. Τι είχε αυτός ο άνθρωπος, είχε γνώσεις, είχε ήθος, είχε. Προσπαθείς λοιπόν να ακολουθήσεις όσο μπορείς ένα τέτοιο δρόμο, αφομοιώνοντας κάποια πράγματα και μορφοποιώντας δικά σας, αλλά και αφομοιώνοντας κάποια εξωγενή χαρακτηριστικά, ούτως ώστε να φτιάξετε το επαγγελματικό σας στάτους, ναι, να ανεβείτε κι εσείς πιστεύοντας ότι αξίζει και ο κάθε αξιωματικός, έτσι, σωστός αξιωματικός, να φτάσει μέσα σε αυτή τη θέση. Και αυτό είναι πάρα πολύ καλό. Θεωρώ ότι όποιος το έχει κάνει, και εγώ δεν σας κρύβω, ότι σαν πλοίαρχος, σαν αντιποπλοίαρχος, σαν υποπλοίαρχος, όταν έβλεπα κάποιους πλοίαρχους επιτυχημένους, πάντα έλεγα ναι, και εγώ θα γίνω πλοίαρχος. Και εγώ θέλω να γίνω πλοίαρχος. Και εγώ πιστεύω ότι αξίζω να γίνω πλοίαρχος. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Ο καλός εγωισμός που λέμε παντού και λειτουργεί πάρα πολύ θετικά σε όλους μας. Καλό παράδειγμα. Ακριβώς. Κύριε Πρωτάρχα, τι εκπαίδευση κατά τη διάρκεια που είσαστε στο λιμενικό, τι εκπαίδευση έχετε λάβει εκτός σίγουρα κάποια σεμινάρια, προφανώς εκτός την μελέτη και καθημερινή ανάγνωση τροπολογιών, νόμων, εκδεδικασμένων, όλα αυτά. Τι, έχετε λάβει κάποια άλλη εκπαίδευση κατά τη διάρκεια της καριέρας σας? Ναι, μέσα από το λιμενικό μου με είχε ευκαιρία να παρακολουθήσω το πρώτο σχολείο ελευθερών θαλάσσης κυκλοφορίας που έγινε μέσα από τα σπλάχνα του Υπουργείου με τη βοήθεια, επειδή ήταν το πρώτο σχολείο της Συντρακόμ τότε, και αυτό μου έδωσε τη δυνατότητα να ασχοληθώ και με ένα άλλο τομέα του λιμενικού, πρωτόγνωρο τότε για την εποχή, την διαχείριση θαλάσσης κυκλοφορίας. Λόγω της πείρας ως αξιωματικού εμπορικού ναυτικού. Το οποίο δυστυχώς για μένα το έχω καταλήψει, γιατί είμαι σε άλλο πόστο τώρα, αλλά πάντα είναι στο πίσω μέρος του μυαλού μου και έτσι το νοσταλγώ. Μάλιστα τύχει και τώρα τελευταία, στο τελευταίο σχολείο που περάσαμε, είχα την τιμή να ήμουν αντιπητής στο τελευταίο σχολείο που έγινε μέσα πάλι από τα σπλάχνα του λιμενικού, της Σχολής της Θαλάσσης Κυκλοφορίας, που βγάλαμε ικανά και άξια στελέχη για να συνεχίσουν το έργο της διαχείρισης κυκλοφορίας στα τράφικ. Αυτό ήταν ένα πολύ καλό σχολείο που πέρασα μέσα από το λιμενικό.
και όλα τα σεμινάρια που περνάμε κατά καιρούς. Για να είσαστε πάντοτε ενήμεροι σε ό,τι... Είτε σε θέμα διοικητικών, είτε σε θέμα... Και διορθώστε με για αυτό που θα προσθέσω, όταν μπήκατε στο λιμενικό, νομίζω απαιτούνταν τότε να περάσεις ένα χρόνο, νομίζω κάνατε στη Σχολή Ναυτικών Δοκίμων ως εκπαίδευση. Ναι, εννοείται. Ναι, δηλαδή στην αρχή, δηλαδή με το που σας δέχτηκαν από 1,5 χρόνο στη Σχολή Ναυτικών Δοκίμων εδώ στον Πειραιά, μαζί με τους ναυτικούς δόκιμους, για να λάβετε κάποια περαιτέρω εκπαίδευση, ακριβώς, για να μπείτε και να μπορείτε να προχωρήσετε μέχρι τα ανώτατα. Πάρα πολύ καλή εμπειρία. Ναι. Ίσως τις καλύτερα χρόνια της ζωής μου, διότι η Σχολή Ναυτικών Δοκιμών, πέραν ότι είναι μια παραδοσιακή, στρατιωτική, καλή σχολή, ακριβώς, αυτό ήθελα να πω, που βγάζει ικανά και άξια στελέχη για τις ένοπλες δυνάμεις. Εγώ πιστεύω ότι έχουμε την τύχη να φιλοξενούμεθα εκεί. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό για το λιμενικό, διότι σε συνεργασία και με το αρχηγείο, με τους καθηγητές που παρέχει και μέσα από τη Σχολή Δοκίμων, αλλά και άμεσα από τα σπλάχνα του λιμενικού, γίνεται μια εξαιρετική δουλειά και βγάζει ικανά και αξία στελέχη του λιμενικού. Αυτό είναι γνωστό, κύριε Πρωτεύοντα, βεβαίως. Μπορείτε να μας περιγράψετε πώς είναι μια μέρα, μια καθημερινή μέρα? Προηγουμένως είδα χτυπούσαν τα τηλέφωνα και τα δύο σας κινητά και το σταθερό. Πώς είναι ας πούμε, an average, δεν θα έλεγα μια συνήθη, δεν θα έλεγα η πιο δύσκολη, αλλά ούτε και μια που ίσως, που δεν νομίζω, να μην έχετε με κάτι να ασχοληθείτε. Αυτό δεν νομίζω ότι δεν γίνεται ποτέ, αλλά λέω μια συνήθη μέρα. Μια συνήθη μέρα ξεκινάει από ένα σύντομο briefing στο γραφείο του κ. Διευθυντή για τα θέματα που έχουμε να αντιμετωπίσουμε, συνήθως τα πιο κύρια. Μετά διαβάζουμε την αλληλογραφία, επιλέγουμε τα πιο σημαντικά πράγματα που είναι να προχωρήσουμε ή να ρυθμίσουμε. Και αρχίσει το κύριο μέρος της δουλειάς, δηλαδή διαβάζουμε αιτήματα των νησιωτών, αιτήματα των πλειοκτητών, προσπαθούμε όσο το δυνατόν καλύτερο ο συνδυασμός αυτών των πραγμάτων να προσεγγίσει το πλοίο από το νησί που έχει πρόβλημα, να γίνουν απαραίτητες ενέργειες, να γίνουν απαραίτητες τροποποιήσεις, να μην μας πάθει βλάβη κανένα πλοίο. Σωστά. Και ειδικά μέσα στην θερινή σεζόν, γιατί θα πρέπει να αντιμετωπίσουμε τις έκτατες συγγενειακές ανάγκες που προκύπτουν, να κάνουμε τις ανάλογες τροποποιήσεις από τα άλλα πλοία, να προσεγγίσουν εκεί, να πάρουν τους επιβάτες. Που δεν υπάρχει υπομονή από τους επιβάτες, τα ξέρετε. Από κανένα, βέβαιως. Από αμφότερους. Και πλειοκτήτες και επιβάτες και τοπικούς παράγοντες, όλοι σε μια δύσκολη στιγμή, όλοι φωνάζουν. Τηλέφωνα. Εκτός τα έκτακτα. Να μην υπολογίσουμε και τα έκτακτα. Που να μην υπάρχουν ποτέ. Συνεργασία πάντα με τους εισηγητές σε καθημερινή βάση για να αντιμετωπίσουμε τα προβλήματα. Είναι μια μέρα η οποία, δηλαδή, λέμε, ξεκινάει και λέμε πότε πήγε 3 η ώρα. Δηλαδή, πολλές φορές κοιτάζω το ρολόι και λέμε πότε πήγε 3 η ώρα, πώς έχει περάσει τόσο πολύ σύντομα η μέρα. Ποια πιστεύετε ότι είναι τα κύρια σημεία που απολαμβάνετε από αυτή τη δουλειά σας, όταν εννοούμε και δηλαδή κύρια σημεία ενώ μεταξύ σας σε αυτή τη θέση, τι απολαμβάνετε από αυτή τη θέση? Και σε προσωπικό επίπεδο και σε επαγγελματικό επίπεδο. Κοιτάξτε. Τα θετικά. Η καταξίωση στον επαγγελματικό σου χώρο πιστεύω ότι είναι ό,τι καλύτερα. Όταν δεν είσαι καλός, δεν είσαι πουθενά καλός. Δεν κάνεις καμία δουλειά. Εγώ πιστεύω ότι το να μπορείς να συνδυάσεις την εξυπηρέτηση των νησιών μαζί με την ιδιωτική πρωτοβουλία είναι ό,τι πιο σημαντικό. Νομίζω την καταξίωση. Απολαμβάνεις την καταξίωση και στους συναδέλφους σου, γιατί είσαι σε ένα δύσκολο πόστο. Οπότε αντιλαμβάνονται ότι για να είσαι εκεί σημαίνει ότι έχεις κάποια προσόντα. Και αν θέλετε, την ηθική ικανοποίηση ότι αυτό που κάνεις είναι καλό, από την άποψη ότι προσπαθείς με όσο το δυνατόν καλύτερο τρόπο και με όλα σου τα μέσα να βοηθήσεις δύσκολες τοπικές κοινωνίες όσον αφορά την εξυπηρέτηση. Και μικρές κοινωνίες. Δηλαδή, δεν σας κρύβω ότι καμιά φορά όταν μας παίρνουν οι δημάρχοι και μας λένε ευχαριστώ, που είναι πολύ δύσκολο να το ακούσεις αυτό. Ευχαριστώ κύριε Ρίγκα για τις προσπάθειες και τις ενέργειες που κάνετε. Αυτό νομίζω ότι είναι ό,τι πιο καλύτερο. Δηλαδή, φεύγοντας από εδώ να πεις ότι. Satisfaction. Σήμερα έκανα ό,τι καλύτερο μπορούσα. Χωρίς
Από μακριά για κάποιους που ίσως δεν βλέπετε καθόλου, μόνο και μόνο με το σωστό coordination. Είναι πολύ σπάνιο, να το ξέρετε αυτό. Δηλαδή έχω κρατήσει προσωπικό μου αρχείο ευχαριστήρες επιστολές που είναι πολύ λίγες, αλλά τις κρατάω έτσι για να λέμε ότι υπάρχουν μειονεκτήματα. Όταν λέω μειονεκτήματα, υπάρχουν σε όλες τις δουλειές. Υπάρχουν μειονεκτήματα και πλεονεκτήματα. Είπατε ότι και μόνο να είσαστε 12 και 14 ώρες μέσα σε αυτό το χώρο, έτσι, και από ό,τι καταλαβαίνω πρέπει να έχετε και οικογένεια, έτσι δεν είναι. Είναι λίγο tough. Λίγο η προσωπική. Να και αυτό το πράγμα. Δηλαδή, να πας στο σπίτι να αφήσεις πίσω όλη την κούραση της δουλειάς και να αφιερωθείς στην οικογένεια. Αυτό καμιά φορά είναι πολύ δύσκολο γιατί τα τηλέφωνα δεν σταματάνε ούτε στο σπίτι. Αυτό νομίζω είναι το βασικό μειονέκτημα που έχει να κάνει με το πόστο αυτό. Ο χρόνος που πρέπει να αφιερώσει για αυτή τη δουλειά. Πώς βλέπετε την καριέρα σας, έτσι, αν κλείσετε τα μάτια και σκεφτείτε το μέλλον? Πώς βλέπετε την καριέρα σας να εξελιχθεί? Και πάλι θα το ξαναπώ, εγώ σας προσωπικά σας ευχόμαστε να σας δούμε και ναύαρχο, έτσι, και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Εσείς πώς το βλέπετε? Όπως όλοι οι αξιωματικοί του λιμενικού, πιστεύω, που ικανοποιούνται στις θέσεις που βρίσκονται, μια αυτή φυσιολογική εξέλιξη. Δηλαδή την ιεραρχία. Την εξέλιξη της βαθμίδας και την ιεραρχία μέχρι όποια είναι αυτή. Δεν νομίζω ότι όλοι θέλουν να γίνουν αρχηγοί, ούτε ότι όλοι δεν θέλουν να γίνουν αρχηγοί. Όχι, ναι. Εντάξει, το ότι να μην γίνεις αρχηγός δεν σημαίνει ότι έγινε και τίποτα. Αλλά νομίζω η εξέλιξη στην ιεραρχία να φτάσει όσο το δυνατόν περισσότερο, νομίζω ότι είναι για κάθε αξιωματικό του λιμενικού ό,τι καλύτερο. Τι με τα χρόνια όλα αυτά τα οποία, τα 15 χρόνια τώρα που είσαστε, που υπηρετείτε το πολεμικό ναυτικό, το λιμενικό σώμα, τι συμβουλή θα δίνατε σε κάποιον ο οποίος θα ήθελε να ακολουθήσει, έχει αποφασίσει να ακολουθήσει αυτή την καριέρα? Θα δίνα τη συμβουλή να το κάνει χωρίς κανένα ενδιασμό. Το λιμενικό σώμα έχει μια ποικιλομορφία στις ενέργειες του. Δηλαδή, έχει να κάνει με πολλούς τομείς. Έχει να κάνει με προστασία περιβάλλοντος, έχει να κάνει με θαλάσσια κυκλοφορία, έχει να κάνει με αστυνόμευση, έχει να κάνει με ασφάλεια. Που σου δίνει τη δυνατότητα το επάγγελμα που κάνεις λόγω της εμπειρίας, αυτά που μαθαίνεις να τα εφαρμόσεις στο λιμενικό σώμα. Ένας πλοίαρχος του εμπορικού θα ξεκινήσει ως αξιωματικός του λιμενικού σε σκάφη του λιμενικού σώματος, που είναι μια πάρα πολύ καλή εμπειρία. Δύσκολη μένα, αλλά πάρα πολύ καλή. Δηλαδή όλη η εξέλιξη αυτή από την αρχή ως σημειοφόρος μέχρι την ανώτερη βαθμίδα πιστεύω ότι θα του μείνει αξέχαστη και ότι θα είναι ό,τι καλύτερο θα του έχει συμβεί. Σε κάποιον ή σε κάποια, γιατί σίγουρα και το λιμενικό όπως και όλα τα σώματα ασφαλείας και στρατιωτικά σώματα απασχολούν και γυναίκες. Σε κάποιον ή κάποια ο οποίος ακόμα δεν έχει αποφασίσει ή αμφιταλαντεύεται στο να ακολουθήσει αυτή την καριέρα, εσείς τι συμβουλή θα μπορούσατε να του δώσετε? Προφανώς την ίδια. Να τα βάλει κάτω. Σαφώς το ναυτικό επάγγελμα είναι πάρα πολύ καλό. Από οικονομικής άποψης δεν το συζητώ, δεν έχει να συγκριθεί με τίποτα σε σχέση με το επάγγελμα του λιμενικού, οικονομικά. Να τα βάλει κάτω πάρα πολύ καλά και να αποφασίσει με γνώμονα την καριέρα και τη φιλοδοξία. Και τα δύο σου δίνουν δυνατότητες. Είναι πάρα πολύ δύσκολο, δηλαδή δεν θα έλεγα ότι να κλείσεις τα μάτια και να πεις σε αυτόν που δεν έχει αποφασίσει ξεκίνα για το λιμενικό. Είναι δύσκολο, δηλαδή στην παρούσα φάση δεν θα έλεγα ότι μπορώ να του πω προχώρα. Ναι, γιατί θα γυρίσω πίσω. Πρέπει να τα λαμβάνουμε όλα υπόψη. Είναι και η κρίση οικονομική, είναι πολλά πράγματα στη μέση που σε αναγκάζουν στην παρούσα φάση να κάνεις πράγματα που δεν τα θες.
Θα επανέλθω στην αρχή της συνέντευξής μας, σε αυτό το οποίο είπατε, στο timing για την απόφαση, διότι εσείς ακολουθήσατε μια καριέρα, αλλά κάποια στιγμή υπήρχε ένα timing που είδατε κάποια πράγματα διαφορετικά και είδατε δύο δρόμους, όπως δεν γνωρίζατε ότι μπορείτε να καταταγείτε και είπατε ότι γιατί όχι, ναι, ξέρουμε τι είναι το λιμενικό σώμα, γιατί μπορώ να γίνω μέχρι και να φτάσω και μέχρι την ανώτατη βαθμίδα του λιμενικού και αποφασίζω, ναι, σταματάω αυτό και ξεκινάω αυτό αφού μου δίνει τη δυνατότητα. Οπότε ναι, από την αρχή ίσως να μην μπορείς να πεις σε έναν άνθρωπο ακολούθησε είτε τη θάλασσα είτε το λιμενικό. Έτσι. Είναι το timing και το τι θέλει ο καθένας να ακολουθήσει στην καριέρα του βάσει με το προσωπικό του στάτους, αλλά και όλα αυτά τα οποία τον διέπουν. Κύριε Πλουτάρχα, θα ήθελα να σας ευχαριστήσω μέσα από την καρδιά μας για το χρόνο τον οποίο μας αφιερώσατε. Σας ευχόμαστε κάθε καλό πρώτα προσωπικό. Για σας, την οικογένειά σας και μετέπειτα επαγγελματικό, γιατί όταν το προσωπικό είναι καλό, σας βοηθάει πάρα πολύ, είναι invigorate, θα έλεγα, ενδυναμώνει την ψυχή σας για να μπορείτε να αποδίδετε και εδώ τις δύσκολες μέρες, γιατί η καθημερινότητα είναι πάρα πολύ απλό. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά.